Θέλετε να μάθετε ποιο είναι το μυστικό της αιώνιας νεότητας? Το νέο μπιοκολαγόνο. Το άγχος, η κούραση και η κακή διατροφή μας επιβαρύνουν σημαντικά. Όσο και αν προσπαθούμε να φροντίσουμε τον εαυτό μας, είναι σίγουρο πως σιγά σιγά η καθημερινότητα θα μας παρασύρει και πριν το καταλάβουμε, ο χρόνος θα έχει αφήσει τα σημάδια του. Κι όμως υπάρχει λύση. Τώρα έχουμε έναν καθημερινό σύμμαχο στη μάχη που δίνουμε για την υγεία και την ομορφιά. Ένα μοναδικό προϊόν που ενισχύει τον οργανισμό στην αυξημένη ανάγκη που έχει για πρωτεΐνη, βιταμίνη C, ενυδάτωση και πολλά ακόμη. Το μπιοκολαγόνο. Το μπιοκολαγόνο έχει την ιδανική σύνθεση που βοηθά την επιδερμίδα, τα μαλλιά, τα νύχια και τις αρθρώσεις, ενυδατώνει και ενισχύει την άμυνα του οργανισμού. Επιπλέον, το μπιοκολαγόνο έχει μοναδική φρουτώδη γεύση ροδιού. Το μπιοκολαγόνο όμως δεν αφορά μόνο εμάς τις γυναίκες. Είναι απαραίτητο για όλους όσους έχουν έντονη σωματική ή πνευματική καταπώνηση ανεξαρτήτου ηλικίας. Μπιοκολαγόνο. Εποφεληθείτε από τη μοναδική τιμή γνωριμίας καλώντας μόνο στο τηλέφωνο που βλέπετε στην οθόνη σας. Αποκτήστε τώρα τον μπιοκολαγόνο στη μοναδική τιμή προσφοράς από 60 ευρώ μόνο 45 ευρώ με ένα τηλεφώνημα στο 18338. Μπιοκολαγόνο. Δύναμη υπεροχής.